Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, ελπίζω να είστε καλά. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Ζωή Παπαδοπούλου και εδώ στο κανάλι μου κάνουμε πιλάτες και μπαρατέρ. Εάν σας αρέσει το βίντεο μου κάντε like και μπορείτε να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας. Πάμε λίγο τα πόδια, αγκαλιά. Ρολάρουμε λίγο δεξιά-αριστερά, χαλαρώσω αυχένας. Τέλεια και πάμε πόδια στο πλάι, μαζί ενωμένα, γυρίζω αντίθετο κεφάλι, μένω εκεί για 10 δεύτερα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πολύ ωραία, επαναφορά. Πάμε από την άλλη πλευρά. Μακραίνω το χέρι αντίθετα, μένω αναπνέω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πολύ ωραία. Πάμε χέρια, πόδια, τεντώνω. Μακραίνω. Εισπνοή. Εκπνοή. Χαλαρώνω, ξανά μακραίνω. Αντίθετες δυνάμεις, εισπνοή, εκπνοή. Άλλο ένα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε τα πόδια μας, το άνοιγμα που είναι από καλά της λεκάνης, σταθερά, πατάνε στο έδαφος. Και ίσα ίσα πάμε λίγο να ζεστάνουμε τη μέση, κάνοντας 10 μικρές κινήσεις από την ουρά, λίγο προς τα πάνω και ισιώνουμε. Είμαστε έτοιμοι, φύγαμε. Και εισπνοή, έκπνοη, φου. 1, εισπνοή, 2 και 3. Εισπνοή και 4. Ωραία. 5. Εισπνοή και 6. Εισπνοή 7. Εισπνοή 8. Εισπνοή 9. Άλλο ένα. Πολύ ωραία. Πάμε λίγο πιο ψηλά, ίσα μια μπουνιά να χωράει κάτω από το γλουτό. Είμαστε έτοιμοι και εισπνοή. Έκπνοη 1. Εισπνοή. Έκπνοη 2, εισπνοή και 3, εισπνοή και 4, εισπνοή και 5, εισπνοή και 6, εισπνοή 7, εισπνοή 8, εισπνοή 9, άλλο ένα και ανάσα. Τέλεια. Τώρα, για το επόμενο στάδιο που σηκώνω ψηλά το γλουτό, θα δείξω λίγο τι θα κάνουμε. Ανεβάζω ψηλά εισπνοημένη η λεκάνη, έκπνοη χέρια πίσω, εισπνοή τα χέρια επαναφορά, στη θέση τους έκπνοη κατεβαίνω κοκαλάκι. Είμαστε έτοιμοι και εισπνοή πάνω λεκάνη, έκπνοη χέρια. Και χέρια επιστρέφουν εισπνοή, έκπνοη, κατεβάζω τη λεκάνη και ξανά. Εισπνοή πάνω, κράτα, έκπνοη, φου. Και εισπνοή χέρια, έκπνοη, σιώνω ξανά. 3 και ανεβάζω ψηλά, χέρια πίσω, φου. Εισπνοή χέρια, έκπνοη, λεκάνη κατεβαίνει και ανεβάζω πάνω. Και χέρια. Και επιστροφή, κατεβάζω ξανά και εισπνοή πάνω, έκπνοη, εισπνοή χέρια, έκπνοη κάτω, συνεχίζω και πίσω, εισπνοή, έκπνοη, πάμε άλλα 2 και εισπνοή πάνω, έκπνοη χέρια, επιστροφή, κατεβάζω λεκάνη, άλλο ένα, εισπνοή πάνω και φου. Ωραία, τώρα θα μείνουμε πάνω στους στίτσες προς τα πάνω. Και 1, 2, 3, 4, 5, ωραία, 6, 7, 8, 9 και 10, μείνε πάνω για 10, 9, 8, 7, αναπνέουμε, 6, 5, 4, 3, 2, 1, κατεβαίνω κοκαλάκι σιγά μέχρι κάτω.
μία ανάσα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε. Τραπεζάκι τα πόδια, ορθή γωνία. Μέσο αφαλός ευθεία η ουρά. Χέρια πίσω από το κεφάλι. Προσέχω να μην έχει το πηγούμι κοντά και πιέζω τον αυχένα μου. Και πάμε κοιλιακούς. Προετοιμασία και εισπνοή ψηλά πάνω, έκπνοη κάτω και εισπνοή, έκπνοη 2 και 3 και 4 και 5 και 6, 7, εισπνοή πάνω, έκπνοη 8, εισπνοή, έκπνοη 9, άλλο ένα, για να μείνουμε λίγο πάνω, κράτα, μείνε για 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και ανάσα. Πολύ ωραία. Επόμενη άσκηση, πάμε να κάνουμε πλαϊνούς κοιλιακούς. Δείχνω μία φορά τι θα κάνουμε. Το πόδι τραπεζάκι, σηκώνω, κάνοντας εισπνοή, κέντρο, μπροστά, έτσι. Και έκπνοη, στρίβω από τη μία πλευρά, χωρίς όμως υπερβολές, να επηρεάσω τον αγκώνα μου. Ίσα ίσα από τον αφαλό γίνεται μια κίνηση, λίγο πλάι, εισπνοή κέντρο, έκπνοη από την άλλη, τεντώνω έτσι, λυγίζω το άλλο, εισπνοή και πάει λέγοντας. Μία από τη μία, μία από την άλλη πλευρά. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν, προετοιμασία. Εκπνοή, κάνω εισπνοή κέντρο, έκπνοη στροφή λίγο, εισπνοή κέντρο, έκπνοη από την άλλη 2, κοιλιά, εισπνοή και 3, εισπνοή και 4, εισπνοή και 5, κράτα, εισπνοή και 6, εισπνοή 7, εισπνοή 8, εισπνοή 9, άλλο ένα, 10, ωραία και ανάσα. Πολύ ωραία. Αναπνέουμε. Τέλεια. Επόμενη άσκηση θα κάνουμε το 100, κατοστάρι. Θυμίζω λίγο παραλλαγές. Μπορούμε τα πόδια να τα έχουμε σε αυτή τη θέση, τη κλασική. Μπορούμε να είμαστε τραπεζάκι κλειστά, έξω στροφή. Τεντωμένα, ωραία έξω στροφή. Σε όποια θέση λοιπόν θέλουμε και αν κουραστούμε στην πορεία, αλλάζουμε θέση. Άρα έχουμε αυτές τις επιλογές στα πόδια. Να εξηγήσω λίγο γρήγορα τι κάνουμε. Σηκώνουμε ψηλά το κεφάλι και οι ώμοι. Από τους ώμους κάνουμε μικρούς απλούς παλμούς, ήρεμα, χωρίς να κουνάω πολύ όλο μου το κορμό. Εστιάζω το βλέμμα μου σε ένα συγκεκριμένο ανάμεσα στα πόδια, στα γόνατα, αν είμαι σε αυτή τη θέση. Ωραία, και κάνω εισπνοή, 2, 3, 4, εκπνοή, 2, 3, 4. Δηλαδή, όσο λέω εισπνοή 2, 3, 4, έχει διάρκεια η εισπνοή μας, που είναι 5 χρόνοι, αργά και σταθερά. Όταν αρχίζω να λέω εκπνοή 2, 3, 4, βγάζω τον αέρα για 5 χρόνους. Εάν μας ενοχλήσει ο αυχένας, ωραία, βάζουμε ένα χέρι πίσω, λίγο έτσι για υποστήριξη και συνεχίζουμε κανονικά την άσκησή μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βρίσκω μια θεσούλα, πολύ ωραία. Με το 3 ανεβάζω κεφάλι χέρια, 1, 2, 3 εκπνοή, φου και εισπνοή, 2, 3, 4, εκπνοή, 2, 3, 4, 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 τελευταίο, 2, 3, 4, εκπνοή, 2, 3, 4, σιγά
σιγά σιγά, πολύ ωραία. Αναπνέουμε. Όμορφα. Αναπνέουμε, ωραία. Είμαστε σε αυτή τη θέση. Είτε εξωστροφή το πόδι, είτε παράλληλο το αφήνω όπως θέλετε εσείς. Κάνω μια εισπνοή σε αυτή τη θέση και εκπνοή. Χαπ! Έρχομαι σε αυτή τη θεσούλα εδώ. Και κοκαλάκι, κοκαλάκι, κατεβαίνω πίσω. Πάμε, εισπνοή κάτω, εκπνοή. Μένω. Και κατεβαίνω κάτω. Και σταθερό το πόδι. Εισπνοή, εκπνοή, φου. Κυρτώνω, κατεβαίνω ελεγχόμενα πίσω. Και εισπνοή, εκπνοή, φου. Και κατεβαίνω σιγά σιγά κάτω. Πολύ ωραία. Αλλαγή. Το άλλο πόδι. Προετοιμασία. Και εισπνοή, εκπνοή, πάνω. Ισιώνω πλάτη, κυρτώνω, σιγά σιγά κατεβαίνω και κάτω. Εισπνοή, εκπνοή. Ωραία. Κατεβαίνω και φου. Εισπνοή, εκπνοή και απ. Ωραία. Και κατεβαίνω άλλα δύο. Εισπνοή και εκπνοή. Κατεβαίνω σιγά σιγά άλλο ένα. Εισπνοή, εκπνοή. Και ρολάρουμε όμορφα και ωραία. Πολύ ωραία, μια ανάσα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έξω στροφή τα πόδια, flex. Σηκώνω το κεφάλι συνέχεια πάνω, σταθερά. Κρατάω το κορμό πάνω. Κοιλιά μέσα, ευθεία η ουρά. Και ανοίγω εκεί που μπορώ. Κλείνω με έξω στροφή τα πόδια. Ανοίγω. Έξω στροφή, μένω 2, ωραία, και 3, εισπνοή, και 4, εισπνοή, και 5, ωραία, 6 και 7 και 8 και 9, και 10, μια ανάσα, χαλαρώνουμε. Τέλεια. Πάμε μια ακόμα για κοιλιά, roll up. Λοιπόν, χέρια εδώ. Όποιος θέλει μπορεί να παίρνει φόρα, άρα τα χέρια ξεκινούν από πίσω, κάνοντας αυτό. Έτσι, όποιος θέλει για λίγο πιο δύσκολο, ξεκινάνε εδώ τα χέρια. Λοιπόν, ελεγχόμενη κίνηση, σιγά σιγά. Τα πόδια τα κρατάμε full flex, τεντωμένα, έτσι ώστε να μην σηκωθούν από το πάτωμα. Και όλο το υπόλοιπο σώμα δυνατό, για να μπορέσουμε να τη βάλουμε την άσκηση. Είμαστε έτοιμοι και εισπνοή, εκπνοή, κυρτώνω και ξεδιπλώνω ίσια πλάτη, ωραία, και από χαμηλά κατεβαίνω κοκαλάκι, κοκαλάκι. Αργά και ξανά. Εισπνοή, εκπνοή, μένω λίγο σε κύρτωση, το κούτελο στη λεκάνη, εδώ στο κοκαλάκι της λεκάνης. Και ίσιον, κύρτον αργά και εισπνοή, εκπνούλα κάτω η ώμη. Σηκώνουμε κοκαλάκι, κοκαλάκι, ίσια πλάτη και κατεβάζω σε κύρτωση, κοκαλάκι, κοκαλάκι και ξανά. Εισπνοή, έκπνοη, ξεδιπλώνω ευθεία ωραία πλάτη, κυρτώνω σιγά σιγά, ξανά. Εισπνοή, έκπνοη, βάλε. Ξεδιπλώνω από κάτω προς τα πάνω σε ευθεία πλάτη. Και από εκεί κυρτώνω κοκαλάκι, κοκαλάκι. Ωραία, πάμε τώρα ξανά. Εισπνοή, έκπνοη, φου. Ισιώνω, ωραία. Και κατεβαίνω σιγά σιγά και κάτω. Χαλαρώνω. Τέλεια. Πάμε λοιπόν τώρα κατευθείαν πλάι.
πάμε να τεντώσουμε 2 πόδια. Λοιπόν, χέρι εδώ μπροστά, κρατάω κοιλιά, πολύ καλά μέσα, ενεργοποιώ γλουτό, τα πόδια ελαφρώς είναι λίγο μπροστά, δεν είναι τελείως ευθεία γιατί δεν με στηρίζει και μπορεί να επιβαρύνω τη μέση, οπότε λίγο κλεφτά έρχονται λίγο μπροστά τα πόδια. Ωραία. Και από εκεί τεντώνω, σηκώνω πόδια και κάτω. Στο κάτω δεν χαλαρώνω όμως, κρατάω σε ενέργεια συνέχεια τα πόδια. Είμαστε έτοιμοι, φύγαμε και πάνω, 1, εισπνοή και 2, εισπνοή, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Από εκεί, όποιος θέλει έξω στροφή, ναι, από τα ισχύα και χτυπήματα στις στέρνες και 1, 2, 3, 4, κράτα 5, 6, 7, 8, 9, 10 και ανάσα. Πολύ ωραία, πάρε μια ανάσα. Εισπνοή, εκπνοή. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε τώρα έξω στροφή τα πόδια όσο μπορούμε, έτσι. Άμα δεν μας βγαίνει έξω στροφή δεν πειράζει, ας είναι παράλληλα. Προσπαθούμε όμως να το κάνουμε λίγο έξω στροφή. Και ψαλιδάκι αργό. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 10. Πολύ ωραία. Ανάσα. Λοιπόν, συνεχίζω τώρα. Μπορούμε, αν θέλουμε, το ένα πόδι λυγισμένο κάτω και το άλλο τεντωμένο έξω στροφή, σωστά. Αν θέλουμε και τα δύο τεντωμένα. Παραλλαγή. Το ένα λίγο ελαφρώς λύζει, για καλή βάση, έτσι. Ή αλλιώς το άλλο και τα δύο τεντωμένα. Το αφήνω πάνω σας. Λοιπόν, από εκεί ανεβάζω ψηλά πάνω, κάνω φου, 2 μικρά βηματάκια προς το πάτωμα, σηκώνω ψηλά όσο μπορώ και το φέρνω φου, ψηλό ευθεία και λίγο πίσω. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και εισπνοή πάνω και φου και εισπνοή και φου και εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή και 3, φου και 4, φου και 5, φου και 6, 7, 8, 9, τελευταίο 10. Μια ανάσα, πολύ ωραία. Ωραία. Πάμε τώρα, πάλι τα πόδια τεντωμένα ή λυγισμένο το ένα όπως είπαμε πριν για σταθερότητα. Κρατάω έξω στροφή και έρχομαι μπρος, κύκλους μεγάλους με έξω στροφή, κοιλιά, μπροστά, ανεβάζω 2, μπροστά, έξω στροφή, συνέχεια το ισχύω από εδώ, 3, ίσπνοη, έκπνοη, 4 άλλο 1, ίσπνοη, έκπνοη 5, αντίθετα, ίσπνοη, έκπνοη 1, ίσπνοη, έκπνοη 2, ίσπνοη, έκπνοη 3, ίσπνοη, έκπνοη 4, άλλο 1, ωραία, μία ανάσα, για να κάνουμε το ίδιο, παράλληλο flex το πόδι, εντάξει, 5 και 5 κύκλους, προετοιμασία, flex, παράλληλο τώρα, όχι έξω στροφή μητούλα, ωραία, πάμε μπροστά, έρχεται μπροστά, τσακ και επαναφορά, ίσπνοη, έκπνοη 2, ίσπνοη, έκπνοη 3, ίσπνοη, έκπνοη 4, άλλο 1, ωραία, αντίθετα και από πάνω έρχεται 1 και ίσπνοη, έκπνοη 2, ίσπνοη, έκπνοη 3, ίσπνοη, έκπνοη 4, άλλο 1, πολύ ωραία, ανάσα. Μια ανάσα.
Ωραία. Και μία τελευταία άσκηση, 2 σε 1 τη λέω εγώ, γιατί θα κάνουμε ανοίγω, παράλληλο, κλείνω, ανοίγω μόνο γόνατο, τα δύο πόδια εκεί κλειστά ενωμένα. Και ξανά από την αρχή, έτσι. Ανοίγω, κλείνω, ανοίγω γόνατο, μόνο κλείνω. Τέλεια. Παίρνουμε θέση, προετοιμασία, ενέργεια στα πέλματα κάτω με ενέργεια flex. Δεν είναι χαλαρά. Κοιλιά μέσα, ωραία στάση εδώ του κορμού, όμως κάτω και φύγαμε. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή και 1. Εισπνοή, εκπνοή και γόνατο μόνο ανοίγει 2. Εισπνοή, παπ, ωραία και 3. Εισπνοή, εκπνοή και 4. Συνεχίζουμε. Και 5. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή. Και 6. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή. 7. Ωραία. 8. 9 και 10. Πάρα πολύ ωραία. Ολοκληρώσαμε τώρα τη μία πλευρά του ποδιού. Πολύ ωραία. Πάμε μία διάταση και συνεχίζουμε το άλλο πόδι. Ερχόμαστε, σταυρώνουμε το πόδι που δουλέψαμε πάνω στο γόνατο του αλλού ποδιού και τα φέρνουμε κοντά μας όσο γίνεται, ρολάρουμε δεξιά-αριστερά, αναπνέουμε. Ωραία, πάμε λίγο τέντωσε το πόδι το πίσω, όσο πάει, φέρτα κοντά τα πόδια, ρολάρω, φλέξ το πόδι εδώ να τραβήξει και η γάμπα του αλλού ποδιού. Πολύ ωραία. Τινάζουμε λίγο και αλλάζουμε. Ωραία. Οκ. Δύο πόδια μαζί, ενωμένα, τεντωμένα, κοιλιά μέσα. Σηκώνω δύο πόδια πάνω. Έτοιμοι. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε να μείνουμε έξω στροφή όσο μπορώ. Και φτερνούλες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και ανάσα. Συνεχίζουμε. Τεντώνουμε πόδια. Έξω στροφή. Κράτα καλά βλουτό κοιλιά. Σηκώνω λίγο πάνω και ψαλιδάκια. 1, 2, εισπνοή, εκπνοή 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και ανάσα. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε, επόμενη άσκηση εδώ. Σηκώνω ψηλά πάνω, εκπνοές 2 μικρές, πάνω και ξανά εκπνοές 2 πίσω. Είμαστε έτοιμοι και εισπνοή και εκπνοή. 1, εισπνοή, εκπνοή 2, εισπνοή 3, 4, 5, 6, ωραία. 7, 8, 9, 10. Τέλεια. Μια ανάσα. Πάμε. Έξω στροφή, μητούλα, το πόδι point. 5 κύκλους από τη μία, 5 κύκλους από την άλλη. Το πόδι είπαμε αν θέλουμε λυγισμένο ή τεντωμένο. Πάμε να το δούμε. Είμαστε έτοιμοι και εισπνοή, έκπνοη 1, εισπνοή, έκπνοη 2, εισπνοή, έκπνοη 3, εισπνοή, έκπνοη 4, άλλο.
Αντίθετα, ανεβάζω, το φέρνω με εξωστροφή συνέχεια. Εισπνοή, έκπνοη, κοιλιά μέσα 2. Εισπνοή, έκπνοη, 3. Εισπνοή, έκπνοη, 4, άλλο 1. Τέλεια. Μία ανάσα και πάμε να κάνουμε μετά το ίδιο παράλληλο. Το πόδι, flex. Για πάμε. Ωραία. Έτοιμοι και μπροστά. Εισπνοή, έκπνοη, 1. Εισπνοή, έκπνοη, 2. Εισπνοή, έκπνοη, 3. 4. 5. Αντίθετα και εισπνοή, έκπνοη, 1. Ωραία. 2. Τσακ. Και 3. Και 4. Άλλο 1. 5. Ανάσα. Μένουμε λίγο. Αναπνέουμε. Τελευταία άσκηση. 2 σε 1. Προετοιμασία. Λυγίζω πόδια. Με ενέργεια. Μένουμε. Αναπνέουμε. Και ανεβάζω. Και ανοίγω γόνατο. Εισπνοή, έκπνοη, εισπνοή και 2. Εισπνοή, έκπνοη, εισπνοή και 3. 4. 5. Και 6. 7. 8. 9. Και 10. Πολύ ωραία. Ανάσα, πάμε να κάνουμε διάταση στο πόδι μας. Ωραία, μένουμε. Ρολάρα δεξιά-αριστερά. Ωραία, τεντώνω και το πίσω πόδι όσο μπορώ. Flex, μένω, αναπνέω. Τέλεια. Χαλαρώνουμε λίγο και τα δύο πόδια. Και συνεχίζουμε μπρούμητα. Λοιπόν, πολύ ωραία. Πάμε να βάλουμε χέρια πίσω το κεφάλι. Κοιλιά μέσα, ο γλουτός ενεργοποιημένος, οι ώμοι προς τα κάτω. Ανεβάζω και τους αγκώνες λίγο εκεί. Και ίσα ίσα θα σηκώσω χωρίς υπερβολές το κεφάλι. Το βλέμμα μου είναι στο πάτωμα, έτσι. Ανοίγω κεφάλι, ανοίγω λίγο στέρνο και επαναφορά κάτω, χωρίς να χαλαρώνω. Και να αφήνω τα πάντα βαριά, έτσι. Κρατάω την ενέργειά μου, κρατάω τη δύναμή μου. Πάμε να το κάνουμε αυτό 8 φορές. Πάμε, κρατάμε καλά τα χέρια πίσω, ενεργοποιώ, κρατάω όλο το σώμα καλά και σταθερά. Και πάμε λίγο να βάζω κεφάλι και κάτω. Εισπνοή πάνω, έκπνοη 2. Εισπνοή επιμικρύνω 3. Μέσα ο αφαλός και 4. Εισπνοή και 5. Εισπνοή και 6. Εισπνοή 7. Άλλο 1. Εισπνοή και 8. Πάρα πολύ ωραία, χαλαρώνω. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε τώρα τι θα κάνουμε. Τεντώνω χέρια, πόδια μακριά, κοιλιά μέσα, full, κρατημένη, ενεργοποιώ και το γλουτό και θα στηριχτούμε στην κοιλιά. Το δείχνω, σηκώνω δηλαδή λίγο κεφάλι, χέρια, πόδια και μένω σε αυτή τη θέση, κάνοντας εναλλάξ παλμούς, χέρια, πόδια. Αυτό. Είμαστε έτοιμοι, πάμε να πάρουμε τη θέση μας, κοιλιά και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 10. Τέλεια. Μια ανάσα. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Παίρνουμε, δένουμε τα δάχτυλα μεταξύ τους.
Αφήνουμε τους αγκώνες να πέσουν. Ωραία. Τα πόδια χαλαρά. Πάμε να κάνουμε flex. 1, 2, 3. Γονατάκια λυγίζουμε τις φορές. Τεντώνω κάτω τα πόδια. Και ανεβάζω όσο μπορώ τους ώμους στο κεφάλι, τεντώνοντας τα χέρια πίσω. Και χαλαρώνω. Χεράκια αρχική θέση. φλέξα πόδια. Πάμε. Και φου, φου, φου. Τεντώνω. Και ανοίγω. Σηκώνω όσο μπορώ. Κατεβάζω, χαλαρώνω. Και φλεξ πόδια. Λυγίζω. 1, 2, 3. Τεντώνω και Σηκώνω όσο μπορώ. Το κορμό μένω και κατεβάζω. πάμε άλλη μία φορά. Και 1, 2, 3. Απ. Πολύ ωραία. Κάτω η ώμη. Φτάνει. Και ανάσα. Χαλαρώνουμε. Πάμε λοιπόν να έρθουν τώρα οι παλάμες έξω από το στρώμα, στο ύψος που είναι το στήθος, ωραία. Ανεβάζουμε τους αγκούνες σε ένα ύψος. Λοιπόν, και οι ώμοι δεν έρχονται στα αυτιά, είναι μακριά κάτω οι ώμοι από τα αυτιά. Και ανεβάζω, το βάρος μου είναι στα χέρια, έτσι. Στα χέρια. Και αν θέλω ανάλογα τον καθένα, τεντώνω τους αγκώνες ή και όχι. Δεν τους τεντώνω ανάλογα. Ο σκοπός μας είναι οι ώμοι να μην έρχονται στα αυτιά, να κατέβουμε, να κατεβάσουμε τους ώμους, να χαλαρώσουμε τη λεκάνη μας κάνοντας λίγο δεξιά-αριστερά. Χαλαρώνω τον αυχένα μου κάτω. Πολύ ωραία. Σηκώνω πάνω το κεφάλι και κατεβαίνω αρμονικά και ωραία. Πάμε ξανά. Ίσπνο ανεβάζω. Ωραία, ελευθερώνω τη λεκάνη. Κάτω η ώμη. Ευθεία το βλέμμα. Σηκώνω ψηλά το κεφάλι. Αφήνω βαρύ το κεφάλι κάτω. Και κατεβάζω τελείως το κορμό. Άλλη μία. Ίσπνοη πάνω. Τώρα, σε αυτή τη θέση που το έχω χαλαρώσει όλα ή θέλω να κάνω διάταση, Είτε στον αυχένα είτε στη μέση. μπορώ να γυρίσω λίγο όσο μου επιτρέπει, να κάνω και στρέψη, πλαϊνή κίνηση δηλαδή, όσο αντέχουμε, φου, φου, φου και κάτω. Χαλαρώνουμε. Πάρα πολύ ωραία. Κάνουμε και ένα πόδι λίγο. Για διάταση τετρακέφαλο, μένω. Εισπνοή, εκπνοή. Πάμε και το άλλο. Ωραία. Τέλεια. Πάμε στη θέση μωρού. Αφήνουμε ελεύθερα τα χέρια, χαλαρώνουμε το κεφάλι στο πάτωμα. Τα χέρια έρχονται δίπλα μας, δίπλα τα πόδια δηλαδή, χαλαρή η ώμη, κάνω μικροκινήσεις δεξιά-αριστερά. Πολύ ωραία. Και ξεδιπλώνουμε, πολύ ωραία, ερχόμαστε οκλαδόν. Τέλεια, ανοίγω χέρια, up και στήθος εισπνοή, έκπνοη, κυρτώνω μπροστά, μέσα το κεφάλι, χαλαρός ο αυχένας, από εκεί σηκώνω χέρια πάνω, κρατάω αυτή τη θέση, σταθερή λεκάνη στο έδαφος και πάμε πλαϊνή κίνηση και κέντρο. Απ' την άλλη, πλάι και κέντρο, πλάι και κέντρο, άλλη μία, πολύ ωραία. Ανοίγω χέρια και εισπνοή, 3 σουστίτσες στο πλάι, 1, 2, 3, επαναφορά, αλλάζω από την άλλη πλευρά, μακρύ χέρι, διαγώνια, ψηλά πάει, 1, 2, 3, ωραία, συνεχίζουμε κάνοντας πλάι, περνάω με 2 χέρια μπροστά, χαλαρός ο αυχένας, να έρθω στο άλλο πλάι να με σηκώσει. Πάμε, πλάι, κάτω, τσακ, ωραία και εισπνοή, έκπνοη.
μούντρα. Κρατάω με το χέρι μου στο γόνατο, χωρίς να κουνήσω τα κοκαλάκια της λεκάνης, στροφή όσο μπορώ, πίσω κοιτάζω. Αλλαγή απ' την άλλη. Επαναφορά. Πολύ ωραία. Πάμε λίγο ψηλά η εισπνοή και εισπνοή και εκπνοή. Άλλη μία. Ωραία. Πάμε λίγο στον αυχένα, παλαμένο. Ίσια πλάτη. Γυρίζω, στροφή διαγώνια κάτω. Εισπνοή, εκπνοή. Επαναφορά. Αλλαγή από την άλλη πλευρά. Μένω εισπνοή, εκπνοή. Στροφή, διαγώνια κάτω. Όμορφα, ελάτε στο κέντρο. Πάμε απαλές ωραίες κινήσεις του κεφαλιού δεξιά και αριστερά. Είμαστε ευθεία μπροστά. Κάνουμε τα μικρά κυκλάκια με τη μύτη. Αλλάζω κύκλος από την άλλη. Ωραία, πάμε λίγο μεγαλύτερους κύκλους. Πλάι, περνάω κάτω. Πλάι και ισιών, αλλαγή. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, ξανά. Ωραία. Πάμε λίγο και χέρι, στροφή στον ώμο, μένω. Χέρι πίσω. Μένουμε, αναπνέουμε, κοιλιά, κρατάμε. Πάμε πλαϊνά. Αλλαγή χεριού, ωραία, μένω, αναπνέω. Χέρι πίσω. Πλαϊνά. Τέλεια. Πάμε λίγο κάτω, χαλαρώστε. Αφήνω βαρύ το κεφάλι. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοούλα, εκπνοή. Μπράβο. Σιγά σιγά να ξεδιπλώσω, κοκαλάκι, κοκαλάκι. Τελευταίο το κεφάλι. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Γεια σας.